Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε ακριβώς γι' αυτό, εν συντομία βέβαια, γιατί είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις σε αυτό εδώ. Αυτή η παρουσίαση που θα κάνω δεν βασίζεται μόνο στη δική μου εμπειρία, η οποία είναι πάρα πολύ μικρή. Το αντικείμενό μου έχει να κάνει με τα μέσα ατομικής προστασίας, αλλά εδώ θα μιλήσουμε ειδικά για να μπορέσουμε να διασώσουμε τους ανθρώπους που δεν θα έχουν μέσα ατομικής προστασίας. Δηλαδή, αυτοί που πρέπει να εκκοινωθούν από ένα κτίριο. Αυτή η παρουσίαση βασίζεται στις εκπαιδεύσεις του Dr. Michael Reich, ο οποίος είναι αρχηγός πυροσβεστικής. Ωραία, ευχαριστώ. Αρχηγός πυροσβεστικής της Στουτγκάρδη και είναι υπεύθυνος για 38 πόλεις, 78 πυροσβεστικούς σταθμούς, 2.500 εθελοντές πέρα από τους επαγγελματίες, έχοντας διδακτορικό στην πυρομηχανική. Με σπουδές στη Στουτγκάρδη και στον Καναδά, έρευνες 2 δεκαετιών στην Αγγλία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Πρόσφατα, το 2023, έδωσε 2 διαλέξεις εκπαίδευσης στην Αθήνα, στο Firecon και στη διοίκηση πυροσβεστικής της Θεσσαλονίκης. Να ξεκινήσουμε και θα δούμε ουσιαστικά κάποια παραδείγματα. Η εξάπλωση καπνού είναι ένα από τα πιο κρίσιμα και επικίνδυνα για τη ζωή στοιχεία στις πυρκαγιές πολυόροφων κτηρίων. Οι περισσότεροι άνθρωποι υποφέρουν από την εισπνοή του καπνού στα κλιμακοστάσια, πολύ περισσότεροι από αυτούς πεθαίνουν στην πραγματικότητα στις πυρκαγιές. Το να κρατήσουμε ένα κλιμακοστάσιο ελεύθερο από καπνό ή και να απομακρύνουμε τον καπνό από τις σκάλες είναι μια πολύ σημαντική επιχείρηση στο πεδίο της πυρκαγιάς. Θα εξηγήσουμε τώρα πώς αυτό γίνεται στη Γερμανία και σε αρκετές πλέον άλλες χώρες. Είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι οι σκάλες και οι διάδρομοι αποτελούν τους πιο σημαντικούς χώρους σε ένα κτίριο φλεγόμενο. Για να μπορούμε να ελέγξουμε τη ροή του καπνού στα κτίρια και να προστατεύσουμε τις σκάλες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φορητά συστήματα μπλοκαρίσματος καπνού πέρα από τα σταθερά που υπάρχουν. Δεν υπάρχουν σταθερά συστήματα, εννοείται, παντού. Αυτά τα φορητά συστήματα είναι διαθέσιμα σε κάθε πυροσβεστικό πλέον όχημα στη Γερμανία και είναι μέρος της επιχειρησιακής διαδικασίας. Ωραία. Υπάρχει μια απόφαση τακτικής σε κάθε πυρκαγιά. Η ίδια διαδικασία βέβαια λήψης αποφάσεων υπάρχει σε κάθε χώρα. Υπάρχει μια βασική απόφαση. Θα πάμε σε λειτουργία διάσωσης ή λειτουργία κατάσβεσης αν το προσωπικό μας είναι περιορισμένο. Μπορείτε λοιπόν είτε να βγάλετε πρώτα τους ανθρώπους από το κτίριο, είτε να σβήσετε τη φωτιά με τους άνθρωπους μέσα στο κτίριο. Όλα συνδέονται μεταξύ τους και όλα εξαρτώνται από τις ροές του αέρα ή του καπνού κατά τη διάρκεια των επιχειρήσεων πυρόσβεσης. Η ροή του αέρα που επιτρέπουμε μόλις ανοίξουμε τις πόρτες έχει πολύ σημαντική επίδραση στην εξάπλωση του καπνού, όπως ξέρετε, και στη δυναμική της πυρκαγιάς. Επομένως, ο έλεγχος των ροών, ιδιαίτερα του καπνού, είναι βασικός παράγοντας για την επιτυχή καταπολέμηση της πυρκαγιάς. Εδώ θα δούμε, υπήρξε ένα τραγικό γεγονός στο Λονδίνο το 1927, όπου μια φωτιά στον πύργο Κρέμφελντ, στο Λονδίνο, σκότωσε 72 ανθρώπους. Όλοι τους πέθαναν από την εισπνοή καπνού. Σαν μία από τις πολλές αλλαγές που αναγκάστηκε η πυροσβεστική υπηρεσία του Λονδίνου να κάνει, χρησιμοποιεί πλέον κουκούλες καπνούς για τους πολίτες τους προς εκένωση και κουρτίνες καπνού για την ελεύθερη δίωδο από τα κλιμακοστάσια. Θα δούμε κάποιες ειδικές πυρκαγιές. Κάθε χρόνο βλέπουμε φωτιές σε όλες τις χώρες. Εδώ πέρα βλέπουμε μια φωτιά στο Έσεν της Γερμανίας και μια αντίστοιχη φωτιά, όπως βλέπετε, είναι της ίδιας ημερομηνίας στη Νέα Υόρκη, στο Μπρόγκς. Οι σκάλες γέμισαν με καπνό. Αυτό οδηγεί σε καταστάσεις που απειλείται η ζωή των πολιτών. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι στο Έσεν, με τη χρήση συστημάτων μπλοκαρίσματος καπνού και εξαερισμού των οδών διαφυγής των κλιμακοστασίων, οι ανθρώπινες απώλειες ήταν μηδαμινές. Στη Νέα Υόρκη υπήρξαν 17 νεκροί από εισπνοή καπνού, 72 τραυματίες, 35 από αυτούς σοβαρά. Ο τρόπος αντιμετώπισης κάθε πυροσβεστικής υπηρεσίας είναι διαφορετικός, διότι ο καθένας ενεργεί όπως εκπαιδεύεται. Στο Παρίσι, παράδειγμα, εκπαιδεύονται σε εξωτερική διάσωση με σκάλες και έχουν μεγάλη εμπειρία σε αυτό. Στη Νέα Υόρκη εκπαιδεύονται σε εξωτερική διάσωση με σκοινιά και έχουν επίσης μεγάλη εμπειρία σε αυτό. Στη Γερμανία δεν εκπαιδεύονται στις τεχνικές. Δεν έχουν καθόλου εμπειρία, γιατί εκπαιδεύονται και εστιάζουν σε άλλα πράγματα. Επειδή η οικιστική κατάσταση στη Γερμανία είναι ότι πάνω από το μισό πληθυσμό ζει σε πολυκατοικίες, που έχει 3 ή περισσότερους ορόφους διαμερισμάτων. Αυτό οδηγεί στο εξής.
το κλιμακοστάσιο να είναι ο πιο σημαντικός χώρος σε περίπτωση πυρκαγιάς σε ένα κτίριο. Αν ελέγξουμε τη σκάλα, τότε έχουμε ένα δυσδιάστατο πρόβλημα σε ένα επίπεδο του κτιρίου. Αν η σκάλα γεμίσει με καπνό, τότε το πρόβλημα είναι τρισδιάστατο. Οι πυροσβεστικές ακαδημίες της Γερμανίας έχουν δώσει οδηγίες για τον εξαερισμό της φωτιάς. Αυτό δείχνει ότι οι τακτικές, η γνώση, η στρατηγική και η συμπεριφορά της φωτιάς μαζί με τις ικανότητες πρέπει να συνδυαστούν. Η πρώτη γραμμή αντιμετώπισης της φωτιάς πηγαίνει στη φωτιά ή για την ακρίβεια ανάμεσα στη φωτιά και τα προσαποφυγή θύματα. Μπαίνοντας στο φλεγόμενο διαμέρισμα, ένας μηχανισμός μπλοκαρίσματος καπνού τοποθετείται για να περιορίσει την επέκταση του καπνού στο διάδρομο. Η δεύτερη γραμμή πηγαίνει στα ψηλότερα επίπεδα για να δημιουργήσει άνοιγμα πάνω από φλεγόμενο κτίριο. Ένας εξαεριστήρας μετά βοηθάει ώστε να φύγει ο καπνός από το κλιμακοστάσιο. Ας δούμε κάποια παραδείγματα γιατί οι σκάλες είναι το σημαντικότερο μέρος σε πολυόροφα κτίρια. Εδώ βλέπουμε, θα δούμε εδώ ένα βιντεάκι. Είναι σε slow motion. Το βλέπετε. Μόλις ανοίγουν την πόρτα, πόσο γρήγορα θα εξαπλωθεί ο καπνός στο διάδρομο. Μιλάμε 6 δευτερόλεπτα, 7 δευτερόλεπτα, 8 δευτερόλεπτα. Στα 9 δευτερόλεπτα έχει γεμίσει απολύτως. Ενώ βλέπουμε τον ίδιο άνθρωπο που τραβούσε αντίστοιχα να προσπαθεί δίπλα να κλείσει ακριβώς τις οδούς εισρωής του καπνού. Σε μια περίπτωση φωτιάς, όπως είπαμε, η σκάλα είναι ο πιο σημαντικός χώρος. Πρέπει να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση έναντι ξαφνικών αλλαγών. Δηλαδή σε αναζωπήρωση, σε επιπλέον άνεμο κλπ. Όλες οι ενέργειες πρέπει να πάνε για να βελτιώσουν την κατάσταση, για να διαχωρίσουμε τους παγιδευμένους ανθρώπους από τη φωτιά και τον καπνό. Μία ανοιχτή πόρτα μπορεί να αλλάξει τελείως δραματικά την κατάσταση. Οι ανοιχτές πόρτες επιτρέπουν δυστυχώς επικίνδυνες διαδρομές στο αέρα. Πάμε να δούμε ένα δωμάτιο το 2006 στο Χέλμπρο, όπου είναι μια πυρκαγιά σε ένα παιδικό δωμάτιο. Αυτό εμπλέκεται σε φωτιά. Δίπλα βλέπουμε στο διάδρομο, μόλις έχει τοποθετηθεί το παραπέτασμα πυρκαγιάς, ότι η ζημιά είναι μόνο στην οροφή στο γύψινο του ταβανιού. Στη σκάλα όμως δεν υπάρχει καθόλου καπνός. Τα παιδιά έχουν μεταφερθεί με απόλυτη ασφάλεια. Εδώ αντίστοιχα ένα διαμέρισμα στο Μόναχο. Είναι μια κανονική περίπτωση όπου 1 έως 2 κυβικά μέτρα καπνού φεύγουν από το διαμέρισμα μόλις ανοίγει την πόρτα. Η φωτιά δεν είναι σε κρίσιμο στάδιο. Μόλις μπει η συσκευή μπλοκαρίσματος, ελέγχει την πόρτα και δεν χρειάζεται πλέον προσωπικό να είναι εκεί. Βλέπουμε δίπλα τα πυροσβεστικά συνεργεία μπαίνουν μέσα και κάνουν αερισμό της φωτιάς. Μία φωτιά αντίστοιχα στο Βερολίνο, όπου βλέπουμε εδώ πώς είναι εξωτερικά η φωτιά, είναι μεγάλη πυρκαγιά και δεξιά βλέπουμε ότι είναι απόλυτος έλεγχος και των διαδρόμων και των κλιμακοστασίων. Έγινε μία βαθμολογία στη Γερμανία, στην πυροσβεστική υπηρεσία του Βερολίνου του 12 και 13. Έγινε εσωτερική έρευνα σε 67 διοικητές τμήματων σχετικά με την εμπειρία τους στη διάσωση στην πράξη, στο πεδίο της πυρκαγιάς. Κατά σειρά αποτελεσματικότητας οι Γερμανοί μετράνε ανάποδα. Δηλαδή το 1 είναι το άριστα, το 2 χειρότερα κλπ. Το 4 και πάνω μετά δεν είναι acceptable. Η εκαθάριση των κλιμακοστασίων με φορητούς ανεμιστήρες και φορητές κουρτίνες καπνού αξιολογήθηκαν ως οι καλύτερες σε σχέση με το να πηδάνε σε jump pillows κλπ. Ένα ακόμη παράδειγμα βλέπουμε, φωτιά στη Βιέννη το 2014, βλέπουμε ένα διάδρομο πεντακάθαρο και ασφαλή από καπνό. Ένα πολύ όροφο κτίριο στο Χονγκ Κονγκ. Βλέπουμε εσωτερικά την απόλυτη καταστροφή και βλέπουμε δεξιά ο διάδρομος να έχει μείνει καθαρός και οι γειτονικοί διάδρομοι και χώροι επίσης καθαροί. Εδώ, ναι, υπάρχει ένα βίντεο. Βλέπουμε μέσα από τις κάμερες των πυροσβεστών. Μπαίνει ο πυροσβέστης, πριν μπουνε, σπάνε την πόρτα, αρχίζει να βγαίνει καπνός. Ο καπνός φυσικά, όπως ξέρετε, βγαίνει από πάνω. Τοποθετεί, είναι σε πραγματικό χρόνο. Τοποθετεί την κουβέρτα καπνού,
χρησιμοποιεί κάμερα για να δει τον εσωτερικό χώρο. Βλέπετε αντίστοιχα πώς είναι το έξω. Βλέπουν τον εσωτερικό χώρο δωματίου και επιχειρούν να μπουν μέσα. Ο χώρος διαδρόμου είναι καθαρός και βλέπετε κινούνται χωρίς να φοράνε καν φιάλες. Είναι απολύτως ελεύθερες οι σκάλες, όλοι οι οδοί διαφυγής. Πάμε να δούμε κάποιες φωτιές σε νοσοκομεία που μας ενδιαφέρει και θα σας πω και το λόγο μετά. Βλέπουμε μια φωτιά σε νοσοκομείο Γερμανίας με αποκλεισμό της εστίας του δωματίου, της κλινικής, έτσι, και ελάχιστες ζημίες στον υπόλοιπο χώρο. Το μέσα καταστραμμένο, το έξω αλλιώς. Το ίδιο σε φωτιά στο Ροθ. Μέσα η φωτιά, εκεί ο εξωτερικός χώρος μόλις έχει τοποθετηθεί καθαρός. Το ίδιο, καταστραμμένο όλο το υπόγειο του νοσοκομείου, όλοι οι πάνω όροφοι χωρίς ζημία και να μπορούν να δουλέψουν. Όπως είπε και ένας συνάδελφος νωρίτερα, είναι κάποιοι χώροι οι οποίοι δεν μπορούν να σταματήσουν την εργασία τους. Τα νοσοκομεία είναι από αυτούς τους χώρους. Εδώ πέρα δυστυχώς έχουμε μια τραγωδία ελληνική. Είναι στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, είναι μια γνωστή φωτιά που έχει γίνει. Εμείς τη ζήσαμε από κοντά. Είναι η μέρη στην πτέρυγα COVID. Ωραία. Είχαμε ένα νεκρό, ένα δεσομιλωμένο, 4 εγκαυματίες. Βέβαια ήταν αναπόφευκτα γιατί έγινε έκρηξη εκεί. Στη συνέχεια όμως βλέπουμε το εξής. Αυτή είναι η κατάσταση που έγινε σε πρώτη φάση μέσα στη ΜΕΘ, συγκεκριμένο δωμάτιο, αλλά μετά τι έγινε σε όλη την πτέρυγα. Εδώ πέρα. Δηλώθηκε λοιπόν η πρόβλεψη, η προσπάθεια επαναλειτουργίας της πτέρυγας υπολογιζόταν σε μία εβδομάδα. Δηλαδή από τον Απρίλιο του 2022. Αποκαταστάθηκε τον Αύγουστο του 2023. Δηλαδή 1,5 χρόνο μετά. Έμεινε κλειστή μία ολόκληρη πτέρυγα COVID, πνευμονολογικής κλινικής, μέσα στην πανδημία. Με τη χρήση μιας κουρτίνας καπνού θα είχε αποφευθεί η εξάπλωση της φωτιάς και του καπνού θα μπορούσε να επαναλειτουργήσει όντως σε μία εβδομάδα. Βλέπουμε εδώ πέρα μία φωτιά όπου είναι 2 παιδιά που έχουν παγιδευτεί στον 3ο όροφο. Υπάρχει μαζική φωτιά στον 1ο όροφο κοντά στο ξύλινο κλιμακοστάσιο. Η πόρτα του διαμερίσματος, αν θα δείτε, έχει ήδη φλόγες πάνω από το πτερίγιο της πόρτας. Το πτερίγιο ήταν λίγο πριν την κατάρρευση. Τοποθετήθηκε από το πλήρωμα της πυροσβεστικής μια συσκευή αποκλεισμού. Οπότε μετά ανέβηκε, ξανακατέβηκε μέσα από το κλιμακοστάσιο και πέτυχε τη διάσωση πολύ άνετα. Μία φωτιά. Επίσης, εδώ είναι σε ένα υπόγειο, σε έναν οίκο ευγυρίας. Είναι το 14, μετά από μια πυρκαγιά, όπως θα φανεί η καταστραφή από το βίντεο. Είναι στο βίντεο. Κάτω είναι το υπόγειο. Όλοι οι ένοικοι, ηλικιωμένοι άτομα με ειδικές ανάγκες, παρέμειναν στα διαμερίσματά τους. Τοποθετήθηκαν 2 κουρτίνες καπνού, ελάχιστη ποσότητα καπνού διαφεύγει, δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω ξανά, προς τη σκάλα, με είσοδο-έξοδο των πυροσβεστών, συνεχώς βλέπετε είναι 2, αποκλείει 2 χώρους, όλο το υπόλοιπο ελεύθερο, και βλέπουμε και τον εξωτερικό χώρο μετά την κατάσβεση. Θα δείτε στο παράθυρο πάνω, θα δείτε είναι ακόμη κάποιοι ένοικοι, οι οποίοι είναι πάρα πολύ δύσκολο να μετακινηθούν. Αν θα μας δείξει κάποια στιγμή τον εξωτερικό χώρο. Δείχνει βέβαια πώς έχουν καταστραφεί οι χώροι που έχει ξεκινήσει η πυρκαγιά κλπ. Είναι λίγο μακρύ το βίντεο. Θα το δούμε. Βλέπουμε πώς λειτουργούν οι πυροσβέστες, έτσι. Οι χώροι που πλέον δουλεύουν είναι καθαροί. Θα δούμε μια αντίστοιχη. Ναι, επάνω μπορείτε να δείτε υπάρχουν ένοικοι ακόμη, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα δούμε μια φωτιά που έγινε σε ξενοδοχείο στην Καλαμπάκα φέτος. Έτσι. Εδώ πέρα θα μπορούσαν επίσης να είχαν αρρωστοποιηθεί με κατάλληλο αποκλεισμό χώρων και ελευθέρωση διαδρόμων. Μάλλον περνάει ο χρόνος μου. Θα το πάμε επί τροχάδιν. Νομίζω ότι έγινε τουλάχιστον αντιληπτό πόσο σημαντικό είναι να μπορούμε να αποκλείσουμε χώρους, να μπορούν ελεύθερα οι πυροσβέστες να δρουν, να μπορούν ελεύθερα να απομακρύνουν
ειδικά τον ευάλωτο κόσμο. Βέβαια, σε μια περίπτωση πυρκαγιάς, ευάλωτοι είναι οι πάντες, που δεν είναι οι επιχρούντες. Έτσι. Επιτροχάδιν, πόσο εύκολα γίνεται αυτό, το είδατε νομίζω σε κάποιο βίντεο, έτσι, γίνεται μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Σε διάφορα μπορεί να χρησιμοποιηθούν σε 2 επίπεδα, για να μπορεί μπαίνει-βγαίνει μέσα ο πυροσβέστης. Γενικές τοποθετήσεις, προστατεύστε τις σκάλες. Υπάρχουν δεδομένα τα συστήματα του κτηρίου, εννοείται, έτσι. Βάζουμε και τα φορητά. Μπορούμε να ρίξουμε νερό στη φωτιά γρήγορα, να μην ενισχύσουμε την εξάπλωση και έτοιμοι για διάσωση μέσα στον καπνό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν κουκούλες του καπνού που είναι στα μέσα προστασίας, που είναι πλέον όμως για τα προς αποφυγή θύματα, έτσι, και για το προσωπικό. Ωραία. Πώς σταθεροποιούμε την κατάσταση, κάνουμε αυτό, προστατεύουμε. Κοιτάω το χρόνο, γι' αυτό με βλέπετε λίγο. Όσον αφορά τώρα τη φορητή, ένα μισό λεπτάκι θα μου πάρει, έτσι, το βλέπετε ότι τα κλιμακοστάσια μπορεί να είναι οι θανατηφόρες παγίδες. Ο φορητός τοποθετείται γρήγορα, εκτός από αυτό εδώ που είναι μέσα στην επαγγελματική έκδοση πυροσβεστικής, που είναι σε συγκεκριμένα μεγέθη, μπορούν ταυτόχρονα να χρησιμοποιηθούν 2. Π.χ. σε ένα νοσοκομείο η διάδρομη είναι φαρδιή. Έτσι, είναι 2 μέτρα. Μπορεί να είναι και παραπάνω, ανάλογα. Εδώ πέρα τοποθετούνται 2 με ένα κάπλερ και είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι αυτό το κάπλερ με το σετ σύζευξης. Ένα βασικό είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό που λέμε όχι η επαγγελματική έκδοση, που η διαφορά της είναι μόνο στο πόσες φορές, γιατί η επαγγελματική έκδοση δουλεύει αρκετές χιλιάδες φορές τα τεστ, γιατί είναι σε συνεχείς εκπαιδεύσεις στο προσωπικό, λειτουργεί αυτόματα, βγαίνοντας από το αυτοκίνητο της πυροσβεστικής, έχει, το τοποθετεί, το βγάζει συνέχεια. Η απλή, το self-help, τοποθετείται γρήγορα από το προσωπικό, παράδειγμα ενός νοσοκομείου, ενός οίκου ευγυρίας, σε ένα χώρο έτσι, μέχρι να έρθει η πυροσβεστική. Ταυτόχρονα υπάρχει παράδειγμα σε ένα χώρο, όταν έρθει η πυροσβεστική να του υποδειχθεί ότι ξέρεις, εδώ μπορεί να χρησιμοποιήσει και αυτά. Αλλά ένα προσωπικό, όπως βλέπετε εκεί πέρα, μία νοσοκόμα, μπορεί να το τοποθετήσει αυτόματα και να κλείσει αναπομόνωση ένα δωμάτιο. Σας ευχαριστώ. Είδα το χρόνο.